Κυρίες και κύριοι, χαίρετε. Μπήκαμε στην τελική ευθεία για τις εκλογές και στο πλαίσιο της επικοινωνίας των υποψηφίων με τους ψηφοφόρους, προκειμένου οι δεύτεροι να ενημερωθούν για τις θέσεις και τα βασικά στοιχεία των προγραμμάτων τους, η εξουσία φιλοξενεί τον Περιφερειάρχη Αριστίδη Γιαννακίδη και εκ νέου υποψήφιο για την Περιφέρεια. Καλώς ορίσατε, κύριε Γιαννακίδη. Το 2010 είχατε την πολύτιμη βοήθεια από το ΠΑΣΟΚ, ενός κόμματος μεγάλου. Με τη σμίκρησή του θα έχετε πρόβλημα? Βλέπετε να έχετε πρόβλημα? Κοιτάξτε, αυτό που προτάσουμε εμείς τους πολίτες για να το αξιολογήσουν ως δημοκρατική νομιμοποίηση είναι η συμπαράταξη πολιτών. Διαχρονικά όλα τα κόμματα επαγγέλλονται ένα ακιδημόνευτο και απεγκλωβισμένο από φερεφωνική εξάρτηση της αυτοδιοίκησης. Εμείς λοιπόν το κάνουμε πράξη. Το έκανα πράξη πριν περίπου 16 χρόνια όταν πρωτοεμφανίστηκα ως θεσμική παρουσία, όπου η αυτοδιοικητική μας πρόταση ήταν μια συμπόρευση ανθρώπων, προσώπων, με τα ίδια αξιακά προτάγματα, με τον κοινό προγραμματικό λόγο, και αυτό που μας ενώνει λοιπόν είναι η προγραμματική σύγκληση. Επομένως δεν βλέπετε να υπάρχει. Θεωρώ ότι είναι τραγέλαφος και πραγματικά είναι υπεκφυγή το να έχεις προμετωπίδα κομμάτων στις αυτοδιοικητικές εκλογές. Μάλιστα. Αυτό είναι εμφανές τα τελευταία χρόνια, όπου οι περισσότεροι προσπαθούν να απεγκλωβιστούν από το κομματικό. Όταν σχεδόν σε όλες τις εκλογικές διαδικασίες έπαιρνα ποσοστά που αθροιστικά ξεπερνούν τα τρία μεγάλα κόμματα. Άρα η πρότασή μου ήταν καθαρά αυτοδιοικητική. Ποιο είναι το κλίμα, κύριε Γιαννακίδη, τώρα με τις ομιλίες σας, με τις επαφές με τους ψηφοφόρους? Δεν θέλω να αναφερθώ στις δημοσκοπήσεις, γιατί ο κόσμος άρχισε να χάνει λίγο την εμπιστοσύνη του, να τις βρίσκει κάπως αναξιόπιστες. Επομένως, καλύτερα είναι η ζωντανή επαφή και η εκτίμηση που κάνετε και η αξιολόγηση που κάνετε εσείς οι ίδιοι. Να πούμε ότι το γενικότερο πολιτικό κλίμα είναι τραγικό, είναι δραματικό. Ο κόσμος είναι οργισμένος, είναι θυμωμένος με τα κόμματα και με την πολιτική ζωή. Αυτό που τον απασχολεί είναι η καθημερινότητά του, ο βιοπορισμός. Είναι η ελπίδα για το αύριο. Και δεν ξεχωρίζει την κεντρική εξουσία από την περιφερειακή. Θα σας πω. Υπάρχει μια διακριτή διάκριση. Ο κόσμος διαφοροποιείται όταν αναφέρεται στον Δήμαρχο ή στον Περιφερειάρχη. Όμως είναι πολύ συγκεχημένος. Είναι πολύ προβληματισμένος, είναι πάλι κοβλημένος, φοβάται ο κόσμος. Και μέσα σε αυτό το γενικότερο πολιτικό κλίμα προσερχόμεθα λοιπόν ζητώντας την ανανέωση λαϊκής εντολής. Είχα το καλό σε όλη μου τη θεσμική διαδρομή να είμαι παντού. Να είμαι από τον Ευρωκόπη μέχρι το Ορμένιο. Να είμαι σε όλα τα κοινωνικά προβλήματα και σε όλους τους πολίτες. Το να διαχέεται πλέον η επίκληση ήρθε ο Άρης, αυτό σημαίνει μια διαχειτικότητα, μια διαπροσωπικότητα, μια αμεσότητα ανθρώπινη. Ναι, βιωματικά εισπράττω κάτι πολύ όμορφο από τον κόσμο. Είναι μια σχέση αγάπης και μια σχέση φερεγγιότητας. Γιατί ό,τι είχα δεσμευθεί ως θεσμική παρουσία, ως περιφερειακή αρχή, προσπαθήσαμε ή να το οριμάσουμε μελετικά ή να το υλοποιήσουμε ως έργο. Όλα τα μεγάλα έργα στην περιφέρεια Ανατολικής Μακεδονίας και Θράκης έχουν την προσυπογραφή τη σφραγίδα του Περιφερειάρχη. Μάλιστα, να πάμε τότε σε ένα μεγάλο έργο, αυτό της διαχείρισης των απορριμμάτων. Είναι ένας μεγάλος τομέας. Ο κύριος Παυλίδης σας κατηγορεί ότι καθυστερείτε στην απορρόφηση των κονδυλίων, δεν απορροφήσατε, λέει, ούτε €1 και κινδυνεύει η περιφέρεια με την επιβολή προστίμων από την Ευρωπαϊκή Ένωση. Πείτε μας τι συμβαίνει, γιατί εμείς εδώ στη Δράμα έχουμε μια διαφορετική εικόνα. Κοιτάξτε, ο Παυλίδης δεν γνωρίζει. Δεν γνωρίζει το αντικείμενο, δεν το γνωρίζει. Είναι πολύ απλοϊκό. Εκτός εάν ανατροφοδοτεί ανακρίβειες και αναλήθειες και τότε διακυβεύει τη φερεγγιότητά του ως πολιτικό πρόσωπο. Ο φορέας διαχείρισης λοιπόν των απορριμμάτων είναι η Διαμάθ. Είναι ένα θεσμοθετημένο συλλογικό όργανο που του συγκροτεί πρωτοβάθμια αυτοδιοίκηση. Ο Περιφερειάρχης έρχεται να χρηματοδοτήσει τις ανάγκες για να μπορέσει να λειτουργήσει ο περιφερειακός σχεδιασμός. Γνωρίζετε πολύ καλά ότι στη Δράμα ο περιφερειακός σχεδιασμός είναι σε υλοποίηση. Ο Δήμαρχος της Δράμας, ο οποίος προεδρεύει και της Διαμάθ, προχώρησε σε πολύ σύντομο χρονικό διάστημα στο να υλοποιηθεί ένας περιφερειακός σχεδιασμός που πράγματι από το αρχικό χρονοδιάγραμμα είχε τεράστιες αποκλίσεις και πολύ μεγάλη καρκινοβασία. Θέλουμε να πούμε ότι μπορούμε να γίνουμε η πρώτη περιφέρεια στην Ελλάδα στο να υλοποιήσουμε αυτόν τον περιφερειακό σχεδιασμό. Διαβλέπετε λοιπόν ότι είναι ανακριβές αυτό που λέγεται. Η περιφέρεια εμπλέκεται στη χρηματοδότηση. Όταν επικρίνεις και στυλιτεύεις ότι υπάρχει καθυστέρηση, άρα είναι ύβρις απέναντι σε πρωτοβάθμια αυτοδιοίκηση, και εγώ θέλω να δηλώσω
και το δηλώνω σε δημόσιο λόγο, ότι η εξαιρετική συνεργασία που αποτυπώνεται στη Διαμάθ έχει και ορατά αποτελέσματα. Δεν είναι υπερφύαλο να πούμε ότι σε ένα εξάμηνο ο περιφερειακός σχεδιασμός θα είναι σε υλοποίηση. Η περιφέρεια λοιπόν θα διαχειρίζεται το σκουπίδι με όλο τον εξοπλισμό. Στο σύνολό της. Μάλιστα. Να πάμε σε ένα άλλο αγκάθι. Αυτό το θέμα του νοσοκομείου της Κομοτήνης που έγινε μείζον τόσο μέσα στην παράταξή σας από τον Αντιπεριφερειάρχη Δράμας, που μιλάει για άνηση κατανομή και για περιφερειακή ενισότητα, όσο και από τον κύριο Παυλίδη, ο οποίος λέει ότι τα 26 εκατομμύρια που αναμένεται να πάρετε από το επόμενο πλαίσιο, από το επόμενο ΕΣΠΑ, για τον τομέα της υγείας, εάν είναι αυτό το ποσό, δεν θα επαρκέσουν βέβαια ούτε για το νοσοκομείο, ούτε για τα κέντρα υγείας και τα νοσοκομεία της περιφέρειας. Τι λέτε? Ο κ. Παυλίδης είναι το μοναδικό πρόσωπο ιστορικά που στην πορεία του νομάρχης μέχρι 31 Δεκάτου του 2010 ενέταξε στην τότε νομαρχία Ξάνθης ένα έργο από τα συγχρηματοδοτούμενα. Αυτό λοιπόν αποτυπώνει για αξιολογή αν έχει τεχνογνωσία και αν υπάρχει εμπειρία. Δεύτερον, το νοσοκομείο της Κομοτηνής, όπου προσπάθησαν κάποιοι να ανατροφοδοτήσουν μια αναλήθεια στη δραμηνή κοινωνία για λόγους καθαρά καιροσκοπισμούς. Με το νοσοκομείο της Κομοτηνής υπήρχε μια απόφαση του Περιφερειακού Συμβουλίου που είχε συγκεκριμένα λόγια. Ότι το έργο εντάσσεται στο περιφερειακό επιχειρησιακό πρόγραμμα, γιατί δεν υπήρχε τομεακό του Υπουργείου Υγείας, πρόσκαιρα με 10 εκατομμύρια, και η χρηματοδότησή του θα γίνει στην επόμενη προγραμματική περίοδο μέσα από την εχώρηση της χρηματοδότησης από τα τομεακά των Υπουργείων. Εάν δεν υπάρχει τομεακό υγείας, από το Υπουργείο Ανάπτυξης, από τον κύριο Χατζηδάκη. Η πρότασή μας λοιπόν, και το αποτυπώνουμε πολύ σαφήνεια, χωρίς προσταφαιρέσεις. Το νοσοκομείο της Κομοτηνής δεν θα χρηματοδοτηθεί από το Περιφερειακό Επιχειρησιακό Πρόγραμμα της Περιφέρειας Ανατολικής Μακεδονίας και Θράκης. Αυτή είναι και η απόφαση του Περιφερειακού Συμβουλίου. Όλα τα υπόλοιπα υποδηλώνουν σκοπιμότητες. Μάλιστα. Βάσει του προγράμματός σας, ποιες είναι οι προτεραιότητες για την επόμενη θητεία? Να σας πω. Καταρχήν, δρομολογήσαμε μια θεσμική κοινωνία με εξαιρετική πρωτόγνωρη θεσμική συνεργασία. Εμείς απευθύναμε ένα προσκλητήριο ανταμώματος όλων των πολιτών και όλων των θεσμών. Χωρίς διαχωρισμούς, χωρίς κόμματα και χωρίς κόμματα. Είναι εντυπωσιακό που προχθές όλα τα επιμελητήρια, τα οποία δεν πρόσκειται στο δικό μου πολιτικό χώρο, πήραμε μια ομόφωνη απόφαση να στηρίξουν τον Περιφερειακό Ανατολικής Μακεδονίας και Θράκης για την εξαιρετική συνεργασία. Αυτό είναι μια παρακαταθήκη για τις επόμενες γενιές. Ναι. Ότι ξέρουμε να συνεργαζόμαστε. Προσδιορίσαμε λοιπόν μέσα από αυτή τη διαβούλευση τη συνέργεια, τη συλλογικότητα των αποφάσεων, που είναι το πρόταγμά μας, το αναπτυξιακό. Ποια είναι η ταυτότητά μας, ποιο είναι το επιμήθειο, το καμβά της αναπτυξιακής μας σχεδίασης. Προσδιορίσαμε λοιπόν μια περιφέρεια ως κέντρο διαμετακόμισης προϊόντων και εμπορευμάτων, ανταγωνιστικό ή εναλλακτικό, με αυτό που υφίσταται τώρα ως αποκλειστικότητα στα στενά του Βοσπόρου. Τα στενά του Βοσπόρου το έχει αξιολογήσει η Τουρκία και αναζητεί λύσεις εναλλακτικές. Εμφανίζουν περιβαλλοντολογικό υπερκορεσμό, κόστος σε χρόνο και σε χρήμα, και η μοναδική περιφέρεια, η οποία ως χωροταξία, ως γεωγραφία μπορεί να παίξει λοιπόν αυτό το ρόλο, είναι η Περιφέρεια Ανατολικής Μακεδονίας και Θράκης. Αυτό το παρουσιάσαμε στον Ευρωπαίο Επίτροπο της Περιφερειακής Πολιτικής, τον κύριο Χάν, σε όλα τα παραγωγικά υπουργεία της χώρας. Προσπαθούμε να το εμφανίσουμε ως επιχειρησιακή τεκμηρίωση εθνικής επιλογής, να γίνει δηλαδή εθνικός στόχος, και θα προσδώσει τότε προσθέμενη αξία όχι μόνο στην περιφέρειά μας, σε ολόκληρη τη χώρα. Δηλαδή, μου λέτε τώρα ότι η περιφέρεια έχει τη δυνατότητα να συμβάλλει στην οικονομική ανασυγκρότηση της περιφέρειας. Αξιοποιώντας τα λιμάνια με συνδυασμένες μεταφορές, έχουμε δρομολογήσει μια πλήρη μελετική ορίμαση. Ο δρόμος Δράμα-Καβάλα, που ήταν ένας υπερφύαλος στόχος, ένας μύθος για τον Δραμηνό, αλλά και για την περιφέρειά μας. Γιατί προσδίδει μεν προσβασιμότητα και προσπελασιμότητα του Δραμηνού προς την ενδοχώρα την περιφερειακή, αλλά προσδίδει και στην περιφερειά μας για την υλοποίηση του προαναφερόμενου στόχου διασύνδεση με τα μεγάλα διευρωπαϊκά δίκτυα. Μάλιστα. Αυτό λοιπόν το έργο που, επαναλαμβάνω, όλοι το λέγαν, το επαγγέλλονταν, όλοι το σχεδιάζαν και δεν υπήρξε ποτέ τίποτα. Ο Περιφερειάρχης, ο υποφαινόμενος, βρήκε μια λύση και δημιούργησε και ένα κεκτημένο εθνικό για τη χώρα. Αυτό που προτείναμε λοιπόν στην ηγεσία του Υπουργείου, να εχωρίσουμε από το περιφερειακό μας πρόγραμμα, από την τεχνική μας βοήθεια, 6 εκατομμύρια για να έχουμε την προνοητικότητα της μελετικής ορίμασης για την επόμενη προγραμματική περίοδο που ξεκινάει από το 2014.
τότε η πρόταση αυτή φεύγει στην Ευρωπαϊκή Επιτροπή. Η Ευρωπαϊκή Επιτροπή αποφασίζει θετικά, ήδη οριμάζουμε τις μελέτες, στόχος μας είναι στο πρώτο εξάμηνο του επόμενου έτους, το πρώτο κομμάτι, από Δράμα μέχρι Άγιο Αθανάσιου προϋπολογισμού 40 εκατομμυρίων, να ενταχθεί χρηματοδοτικά και να κατασκευάζεται. Αυτή είναι τεράστια συνεισφορά της Περιφέρειας Ανατολικής Μακεδονίας και Θράκης, ένα από τα μεγαλύτερα έργα της δραμηνής κοινωνίας. Και το έργο αυτό θα έχει ταυτότητα. Ναι, θα έχει ταυτότητα της Περιφερειακής Αρχής, του Περιφερειάρχη του Άρη του Γιαννακίδη. Και θέλω να σας πω ότι το έργο και το υπόλοιπο κομμάτι θα έχει και πλήρη χρηματοδότηση. Στη συνάντηση την οποία είχαμε τον κύριο Χρυσοχοΐδη, για να μην πάλι λέγονται διάφορα, ο κύριος Χρυσοχοΐδης δεσμεύτηκε με δελτίου τύπου ότι ένα από τα μεγάλα έργα στο τομεακό το δικό του θα είναι ο δρόμος Δράμα-Καβάλα. Και αν για οποιοδήποτε λόγο αλλάξει. Θα μου επιτρέψει. Αν για οποιοδήποτε λόγο αλλάζει ο Χρυσοχοΐδης και διαφοροποιείται η πολιτική ηγεσία ως προς τις επιλογές και τις ιεραρχήσεις, τότε η δέσμευσή μας είναι ότι το κομμάτι το οποίο θα ξεκινήσει άμεσα θα το χρηματοδοτήσει από το Περιφερειακό Επιχειρησιακό Πρόγραμμα. Μάλιστα. Ξέρετε, στην περιφερειακή συνείδηση δεν υπάρχουν γεωγραφίες. Όσοι λοιπόν θεωρούν ότι κάνουν σχεδιασμό στη γεωγραφία του παλιού νομού, τότε δεν έχουν καμία σχέση με τον νέο αυτοδιοικητικό θεσμό. Άρα αυτό που λέγεται για την ενδοπεριφερειακή ανισότητα δεν σας αγγίζει, από ό,τι καταλαβαίνω, από ό,τι αντιλαμβάνομαι. Κοιτάξτε, το να λες σε κάθε περιφερειακή ενότητα να λες αυτά που αρέσουν να ακούσουν οι άλλοι, τότε πολύ σύντομα αυτό θα αποκαλυφθεί. Και είναι τραγικό στη σημερινή συγκυρία όπου έχει απαξιωθεί η πολιτική σκηνή, εμείς να αποτελούμε τη μικρογραφία της κεντρικής πολιτικής σκηνής και να λέμε ψέματα στον κόσμο. Σωστά. Κύριε Περιφερειάρχα, τι νέο θα φέρει στην περιφέρεια ενδεχόμενη επανεκλογή σας, εκτός από το μεγαλοπίβολο σχέδιο που ακούσαμε στην αρχή? Καταρχήν να συνεχίσουμε το τεράστιο έργο. Το μεγάλο έργο. Σας είπα, η παράκαψη της Δράμας πόσα χρόνια ήταν ανενεργή. Η παράκαψη του Νευροκοπείου. Η διασύνδεση με την Ελαττιά. Με το σιδηρόνερο. Ναι, μια τεράστια έργα. Ο απεγκλωβισμός και η ενεργοποίηση των φυλακών συνοικηφόρου. Η διαφύλαξη του οικοσυστήματος. Είναι σε εξέλιξη και τρέχει, ολοκληρώνονται. Ναι, το θέμα είναι να τελειώνουν και κάποια στιγμή. Βέβαια, κάποια έργα είναι αδύνατο να τελειώσουν μέσα σε μια τετραετία, μέσα σε μια Αυτό θητεία, που θέλουμε να δηλώσουμε στη δραμηνή κοινωνία και το καταλαβαίνουν είναι όλοι, ότι στοχευμένα θα άρουμε τη διαχρονική αναπτυξιακή υστέρηση της Δράμας. Η Δράμα έχει ένα τεράστιο αναπτυξιακό έλλειμμα. Και υπάρχουν ευθύνες διαχρονικές σε αυτούς που οδηγήσαν τη Δράμα στην αναπτυξιακή υστέρηση και την καθυστέρηση και την καρκινοβασία. Εμείς θα προσπαθήσουμε μέσα από την ανανέωση λαϊκής εντολής να δημιουργήσουμε λοιπόν μια ισονομία σε επίπεδο αναπτυξιακό και να υπερκεράσουμε την τεράστια αναπτυξιακή υστέρηση που έχει η δραμηνή κοινωνία. Σας είπα 1, 2, 3 έργα. Ναι. Κύριε Περιφερειάρχα, είναι γνωστό ότι στην περιφέρειά μας υπάρχει αρκετός πλούτος, μεγάλος πλούτος, από τα δάση, τη θάλασσα, τα ορυκτά, τα πάντα. Μπορεί η περιφέρεια, έχει τη δυνατότητα και τη δικαιοδοσία βεβαίως, έτσι, να κάνει κάτι, να εκμεταλλευτεί όλη αυτή τη δυνατότητα, αυτό το πλούτο, έτσι ώστε να καταλαβαίνετε, να ξεκινήσουμε αυτόν τον έρημο πρωτογενή τομέα. Τώρα μου δίνετε το έναυσμα να μιλήσω για τα Τενάγη. Τα Τενάγη κάθε χρόνο έχουμε πλημμυρικά φαινόμενα. Όλοι ασχολήθηκαν παρεμβατικά, εμβόλυμα, το να αποσυμφορήσουν το πρόβλημα για ένα μήνα. Περιστασιακά. Κανείς δεν τόλμησε να προχωρήσει σε μια μελετική ορίμαση. Ξέρετε, εμείς προχωρήσαμε σε μια προμελέτη όπου το πρόβλημα που αναδεικνύεται θα είναι τραγικό, θα είναι δραματικό, θα είναι τεράστιο. 100.000 στρέμματα, εάν δεν γίνει παρέμβαση χθες, θα είναι τελείως ανενεργά. Θα υπάρχει μια απώλεια εισοδήματος στην τοπική οικονομία που είναι πάνω από 5 εκατομμύρια το χρόνο. Και έχει δρομολογηθεί αυτό το. Προχωρήσαμε λοιπόν, και στόχος μας είναι μέχρι τέλους του έτους, να προχωρήσουμε στην εκπόνηση της απαραίτητης μελετικής ορίμασης, όπου ο προϋπολογισμός της μελέτης είναι περίπου 1.300.000, το δε κόστος του έργου είναι 37 εκατομμύρια. Το λέω λοιπόν και μιλώ με την ίδια γλώσσα. Και θέλουμε να λύσουμε την ίδια γλώσσα σε όλες τις περιφερειακές ενότητες. Όχι άλλα στην Δράμα, άλλα στην Καβάλα και άλλα στη Ροδόπη. Το πρώτο έργο, το οποίο θα εντάξουμε στο Γεωργικό Ταμείο, μόλις οριμάσει μελετικά, θα είναι τα Τενάγη. Θα είναι επιτέλους η αντιπλημμυρική θωράκιση και η αρδευτικότητα στην περιοχή στα Τενάγη. Γιατί
Είναι η πιο εύθωρη και η Ελλάδα που τη βλέπουμε όλοι να καταραίει, να σβήνει και κανείς δεν έδωσε το χέρι βοήθειας. Μάλιστα. Για να τη σώσει. Τι είναι αυτό που σας κάνει περήφανο ή σας δίνει μεγάλη ικανοποίηση από ό,τι έχετε κάνει στην περιφέρεια ως διοίκηση? Να σας δηλώσω. Η τεράστια εμπειρία. Η μεγάλη τεχνογνωσία. Πήραμε το έσποσο από το 32%, μία εβδόμου το 11% και το έχουμε πάει τώρα στο 119%. Αν δείτε την ποσοστιαία μεταβολή αναλογικά, είναι 240%. Σήμερα έχει συνομολογηθεί από όλους το τεράστιο έργο που γίνεται στην περιφέρεια Ανατολικής Μακεδονίας και Θράκης. Και προκαλώ οποιονδήποτε να μπει στο διαδίκτυο για να έχει συγκρίσιμα μεγέθη. Εμείς δεν πολιτευόμαστε με το χθες. Εμείς δημιουργούμε και ελπίδα για το αύριο, γιατί η εμπειρία του παρελθόντος είναι εγγύηση για την αυριανή μέρα. Και αυτό που είναι η προμετωπίδα μας και είναι η ταυτότητα της κοινωνικής συμμαχίας είναι το ήθος και η ηθική. Είναι η διαφάνεια. Έχετε ακούσει ποτέ τον υποφαινόμενο να χαρακτηρίζει άχρηστο και ανίκανο κανένα αντίπαλό του? Έχετε ακούσει ποτέ να καθιβρίζει αντίπαλο? Το θεωρώ συνυποψήφιο σε μια κοινή προσπάθεια. Ο κόσμος ας κρίνει και αξιολογήσει. Και να μας κρίνει με πολύ αυστηρά κριτήρια. Όχι σε σχέση με τον τόπο καταγωγής που επικαλούνται. Και είναι ντροπή. Αν η γενετήσια γεωγραφική αναφορά προσδιορίζει την ποιότητα και το πολιτικό ήθος ενός ανθρώπου. Ναι, είμαι από την Κομοτηνή. Όμως θέλω να δηλώσω ότι τα μεγαλύτερα έργα τα έχω κάνει στη Δράμα. Και είναι μια αντιπαραβαλλόμενα με τα συγκρίσιμα στοιχεία που έχω. Αν δώσαν 40 εκατομμύρια στην Κομοτηνή, είναι 76 περίπου στην Καβάλα και 50, η Δράμα είναι δεύτερη. Αλλά αυτό είναι το στοιχείο σύγκρισης. Δεν είναι το έλλειμμα το αναπτυξιακό. Δεν είναι η ενοποιημένη, η ομαγενοποιημένη ανάπτυξη που να διαχέεται σε όλη την περιφέρεια. Αυτό δεν είναι το αιτούμενο. Και αν δεν κάνω λάθος, τα χρήματα κατανέμονται ανάλογα με τις μελέτες που υπάρχουν και το πόσο έτοιμες και όριμες είναι αυτές οι μελέτες που έρχονται στην περιφέρεια από τους Δήμους και άλλους φορείς προκειμένου να ενταχθούν στο ΕΣΠΑ. Έχει βγει δήμαρχος, ο οποίος είναι συνδιαχειριστής των συγχρηματοδοτικών προγραμμάτων, να έχει στυλιτεύσει τον Περιφερειάρχη για μεροληψία. Βλέπετε όλοι οι δήμαρχοι και οι 22 δήμαρχοι μας εκδιάζουν για το τεράστιο και το μεγάλο έργο. Γιατί είναι απότοκο μιας εξαιρετικής συνεργασίας. Ο μόνος ο οποίος διαφοροποιείται είναι ο Παυλίδης. Ας το βρει η κοινωνία. Είναι υποψήφιος αντίπαλος και γι' αυτό θα διαφοροποιηθεί. Πείτε μου, για να κλείσουμε, κύριε Γιαννακίδη, ποιο είναι το διακύβευμα αυτών των εκλογών? Γιατί κάθε εκλογική διαδικασία, σε κάθε εκλογές υπάρχει κάτι. Το διακύβευμα είναι η καθημερινότητα του πολίτη. Είναι το πρόταγμα το αναπτυξιακό. Η χώρα θα ανακάμψει. Δεν μπορεί αυτή η δημοσιονομική φυσιακή συμπεριφορά να έχει χρόνια. Τότε θα καταρρεύσει, θα μείνει τίποτα. Και πέρα από το να στυλιτεύεις και να επικρίνεις και να αποτυπώνεις μια πραγματικότητα που είναι δραματική, είναι τι προτείνεις. Ποια είναι η ελπίδα, ποιο είναι το όραμα. Αυτή είναι η διαφορά μας. Και ξέρετε ότι τώρα ξεκινάει η νέα προγραμματική περίοδο. Ότι τώρα διαμορφώνουμε τη ζωή μας μέχρι το 2020. Ότι αυτοί που έχουν την εμπειρία και την τεχνογνωσία να αξιοποιούν προγράμματα θα ταυτοποιηθούν ως θεσμική παρουσία με τα μεγάλα. Τα αποσπασματικά και τα κατακαιρματισμένα, τα πελατειακά, ανήκουν σε άλλες λογικές και σε άλλες εποχές. Εμείς προσπαθούμε και θα προσπαθήσουμε και έχουμε δημιουργήσει, επαναλαμβάνω, τη μελετική ορίμαση για έργα που αποτιμούνται πάνω από 600 εκατομμύρια να τα δημοπρατήσουμε στο 2015. Αυτή είναι η θεσμική μας ευθυξία. Μάλιστα. Σας εύχομαι καλή επιτυχία, κύριε Γιαννακίδη. Σας ευχαριστώ πολύ. Ήταν ο Περιφερειάρχης και εκ νέου υποψήφιος για την περιφέρεια, ο κύριος Αριστίδης Γιαννακίδης. Κυρίες και κύριοι, γεια σας.